1938. Ντούλας Ντυροκάλτσης, ο εμπνευστής και ιδρυτής. Ένα μαρμάρινο τραπέζι και μια κινητή κρεατομηχανή κληροδότησε ως εξοπλισμό στη σημερινή αλατοβιομηχανία Ντύρο Αφή Ντυροκάλτσι. Επί μία 20ετία και ως το 1958 το μικρό υποτυπώδες αλαντοποιείο λειτουργούσε στην οδό Βύρονος, εκεί που σήμερα είναι το εμπορικό κέντρο. Το μεράκι, η φαντασία, η πολλή δουλειά και η εξαιρετική ποιότητα καθιέρωσαν το χειροποίητο λουκάνικο του κυρίου Ντούλα στις γευστικές προτιμήσεις των Τρικαλινών. Του έδωσε και όνομα Τρικαλινό Χωριάτικο. Έτσι καθιερώθηκε. Έως και σήμερα με αυτό το χαρακτηρισμό εντάσσεται στην τρικαλινή παραδοσιακή κουζίνα. Βάιος και Στέλιος Ντυροκάλτσης, οι συνεχιστές και κληρονόμοι της παραδοσιακής τέχνης και της εμπειρίας του κυρίου Ντούλα. Από νεαρή ηλικία μπήκαν στη δουλειά ακολουθώντας τα βήματά του. 1959. Η πρώτη μεταφορά της επιχείρησης στην οδό Καρδίτσης, σε ένα μικρό εργαστήριο 4x5 με τα βασικά μηχανήματα όλα χειροκίνητα. Η παραγωγή από 200 έως 500 κιλά ημερησίως, συνήθως όλα χειροποίητα. Η διανομή πρωί-πρωί με το ποδήλατο σε όλα τα μπακάλικα, φθινόπωρο με άνοιξη. Το καλοκαίρι, λόγω έλλειψης ψυγείων, η παραγωγή σταματούσε. Δεν ήταν βέβαια το καλοκαίρι περίοδος διακοπών. Ανέβαιναν στα ορεινά, στην ανθούσα Σπροποτάμου, μάζευαν τα ανοιξιάτικα τα γάλατα και επιδίδονταν με ανάλογο μεράκι στην τυροκομική, φέτα, κασέρι, κεφαλοτήρι και πολλά άλλα. Έτσι, πότε χειμώνας και πότε καλοκαίρι, πότε αλαντικά και πότε τυροκομικά, εποχικά, συνεχίστηκε η προσπάθεια και συλλέγονταν η εμπειρία ως το 1967. Χρονιά που απεβίωσε ο κύριος Ντούλας. Ο Βάιος με το Στέλιο προχώρησαν πάνω σε γνώριμα πλέον βήματα μονάχοι τους. Τα τετραγωνικά γίνανε 100 και από το 1968 άρχισε η επέκταση και η οργάνωση με νέα μηχανήματα και νέα προϊόντα σε όλη την γκάμα των αλαντικών. Στην πορεία όλα ήταν πιο γνώριμα και κατά συνέπεια πιο εύκολα. Περισσότερα τετραγωνικά πάντα στην οδό Καρδίτσης, περισσότερα προϊόντα. Επέκταση και στην κονσερβοποιία και τα κρεατοσκευάσματα. 1985. Νέα σελίδα στην επιχείρηση Ντυροκάλτσι. Αγορά έκταση στο 8ο χιλιόμετρο Τρικάλων Καλαμπάκας. Σύγχρονες εγκαταστάσεις, αυτοματοποιημένα μηχανήματα, στεγασμένοι χώροι 1.800 τετραγωνικών μέτρων. Επένδυση 500 εκατομμυρίων δραχμών και σύγχρονος εξοπλισμός επεξεργασίας και τυποποίησης. Δημιουργία δικτύου αντιπροσώπων σε όλη την Ελλάδα, συνεργασία με όλες τις μεγάλες αλυσίδες τροφίμων και σταδιακή αύξηση των πωλήσεων. 1996 αρχίζει να δημιουργείται η νέα εταιρική ταυτότητα της επιχείρησης με το διακριτικό τίτλο Ντύρο. 2003 η επόμενη μεγάλη επέκταση. Προσθέθηκαν 2.500 τετραγωνικά μέτρα, χώροι νοπών κρεάτων, ψήξης, αποστέωσης, τυποποίησης, φούρνοι και τούνελ κατάψυξης, θάλαμη παραγωγής και σύγχρονη αποθηκευτική χώροι. Με την απόκτηση της ανάλογης άδειας από την Ευρωπαϊκή Ένωση, δημιουργήθηκε η δυνατότητα απορρόφησης της παραγωγής των κτηνοτρόφων του νομού και της Θεσσαλίας ευρύτερα. Μειώθηκαν οι εισαγωγές. Πλέον αποθηκεύονται μεγάλες ποσότητες νοπών κρεάτων και εν συνεχεία τυποποιούνται και διατίθενται στις διάφορες αγορές. 2004. Νέες ανάγκες για επέκταση. Έως και σήμερα η επιχείρηση επεκτείνεται, εξυγχρονίζεται, αναπτύσσεται με ρυθμούς απόλυτα εναρμονισμένους στις σύγχρονες απαιτήσεις. Σήμερα, ο ωφέλιμος χώρος ξεπερνά τα 7.000 τετραγωνικά μέτρα σε μια έκταση 40 στρεμμάτων. Νέα προϊόντα προσθέθηκαν στην υπάρχουσα πλούσια γκάμα προϊόντων. Δημιουργείται μονάδα παραγωγής ψωμιού για σάντουιτς, ντόνατς και πίτσας. Διανομή σε όλη την Ελλάδα, στις βαλκανικές χώρες, αλλά και σε πολλές της Δυτικής Ευρώπης. Η κορονίδα των προϊόντων, το παραδοσιακό χωριάτικο λουκάνικο, το τρικαλινό με πράσο. Σιγά σιγά προστίθενται και τα καπνιστά, μπέικον, μπριζόλα και ό,τι άλλο διαπιστώνεται ότι καλύπτει ανάγκες καταναλωτών. Η εταιρεία Ντύρο, πιστοποιημένη κατά Άιζο και Χάσπι ίδια, προμηθεύεται αποκλειστικά από εταιρείες επίσης πιστοποιημένες, προϊόντα υψηλής ποιότητας και αυστηρών προδιαγραφών παραγωγής.
η διανομή των ποικίλων προϊόντων γίνεται από οργανωμένο δίκτυο 25 αυτοκινήτων ψυγείων που φτάνουν και στα πιο απομακρυσμένα σημεία της ηπειρωτικής Ελλάδας και τα νησιά. Οι στόχοι απόλυτα επικεντρωμένοι στη συνεχή βελτίωση των προϊόντων και στην παραγωγή νέων. Αρρωγός στους στόχους η συνεχής εκπαίδευση του ανθρώπινου δυναμικού. Τα 200 κιλά παραγωγής στην ανατολή της επιχείρησης αγγίζουν σήμερα τους 15 τόνους ημερησίως. Τα κεφάλαια επένδυσης και με την προγραμματισμένη επέκταση του 2008 θα ξεπεράσουν τα 5 εκατομμύρια ευρώ. Η παραγωγή συνεχής με αυξητική πορεία της τάξης του 35% ετησίως. Στα πλαίσια των νέων στόχων μελετάται μέσα από δομημένη έρευνα αγοράς η ίδρυση μονάδας στα Βαλκάνια καθώς και η προσάρτηση νέας μονάδας οικολογικών προϊόντων. Ο Βάιος και ο Στέλιος Ντυροκάλτσης αποδείχθηκαν άξιοι συνεχιστές μιας μακρόχρονης οικογενειακής και επιχειρηματικής πορείας που χάραξε ο κύριος Ντούλας Ντυροκάλτσης πριν από μισό αιώνα. Η νέα γενιά, ο Κώστας και η Φρόσο του Στέλιου, ο Κώστας και ο Θανάσης του Βάιου, με νέα εφόδια και σπουδές, όπως απαιτεί το σύγχρονο επιχειρήν, αλλά και με τη γνώση και εμπειρία των γονέων, αποτελούν το πολλά υποσχόμενο μέλλον της Ντύρο.